Αφροδίτη Γραμμέλη σχετικά με την εκπομπή της Σοφίας Αλιμπέρτη. Πάμε λοιπόν να δούμε πάλι αποκλειστικά εδώ από το πρωινό μας. Τρουπώσαμε και εκεί και μάθαμε πάρα πολλές λεπτομέρειες για την έτερη νέα εκπομπή του Αντένα, η οποία θα κάνει πρεμιέρα 27 Μαρτίου. Αυτά είναι τα δεδομένα μέχρι τη στιγμή που μιλάμε, με τίτλο «Ζούμε αλλιώς». Αυτός είναι ο προσωρινός τίτλος. Ο Αντένα όμως, επειδή τελευταία στιγμή μπορεί και κάτι να αλλάξει, εμείς πάμε με αυτόν τον τίτλο μέχρι στιγμής. «Ζούμε αλλιώς, ωραίος». Εφάνταστος τίτλος και έχει και σχέση με το περιεχόμενο της εκπομπής. Εχθές έγινε η φωτογράφηση όλων των συνεργατών της Σοφίας Αλιμπέρτη, του Κωνσταντίνου Ξένου και του Κωνσταντίνου Δέδε, που θα είναι και οι τρεις που θα βρίσκονται συνεχώς στο πλατό. Δεν ήταν παρούσα η Ιωάννα Παλιοσπύρου, θα φωτογραφηθεί η Ιωάννα μας κάποια άλλη στιγμή και θα συμμετέχει φυσικά στην εκπομπή, αλλά με εξωτερικά γυρίσματα. Μάλιστα. Προχτές μπήκαν και οι τελευταίες υπογραφές στα συμβόλαια των συνεργατών στην Barkingwell και όχι στον Αντένα. Η συμφωνία είναι με την εταιρεία παραγωγής για 80 εκπομπές. Αυτό σημαίνει, με συγχωρείτε. Άρα είναι η πρώτη φορά μετά τις εκπομπές που έκανε ο Νίκος Κοκλώνης στον Αντένα, ναι, με τα ταξιδιωτικά που ξανασυνεργάζονται. Ακριβώς. Με εταιρεία του, όχι βέβαια. Με εταιρεία όχι, του. Όχι, ναι. Και το παιχνίδι του Μάρκου και της Έλενας. Α, το ναι, το Barking Well είναι και αυτό. Ναι, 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 βεβαίως. Νόμιζα ότι ήταν παραγωγή σε Φερλή αυτό. Όχι, όχι, Barking Well Media. Είναι Barking Well. Λοιπόν. Υπέγραψαν λοιπόν, προχωράνε κανονικά. Το Σάββατο είναι η πρόβα, η γενική πρόβα η επίσημη. Θα είναι ζωντανό. Την... Όχι. Όχι. Την Κυριακή ξεκινούν τα γυρίσματα, τα οποία θα είναι σε πρώτη φάση καθημερινά και αρκετά επεισόδια για να προχωρήσουν, γιατί 80 επεισόδια είναι πολλά και το 27 είναι πάρα πολύ κοντά, με τις αργίες, με το Πάσχα, με όλα αυτά που συμβαίνουν. Οπότε θα μπουν full στο στούντιο να ξεκινήσουν να γυρίζουν. Θα είναι live on tape όπως μας είχε πει. Ναι, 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 βέβαια, γιατί είναι και δύο ώρες διάρκεια. Επειδή είπαμε ότι θα έχει κοινό, γι' αυτό ρωτάω. Μια καινούργια πληροφορία βεβαίως που μας είχε ο Νίκος. Για την Παπίλα. Και αλλά για την Παπίλα μας είχε και για αυτή την εκπομπή. Θα έχουν όλες κοινό και είναι πάρα πολύ σημαντικό να τίθενται ερωτήματα από τους ανθρώπους που είναι εκεί, αλλά και από, στις Ελλήνες από το τηλεοπτικό κοινό. Εδώ δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, γιατί δεν θα είναι ζωντανό. Ωστόσο, οι γιατροί και οι ειδικοί και οι επιστήμονες θα απαντούν σε ερωτήματα. Θα σας πω ενδεικτικά 2-3 θέματα από τη σκαλέτα που μπόρεσα να δω. Ξέρει και τη σκαλέτα, δηλαδή. Τι έχουμε πάθει με αυτή τη γυναίκα. Φοράμε τον κατάλληλο στιθόδεσμο. Γιατί ροχαλίζει ο άντρας. Τέτοια, καθημερινά. Για το στιθόδεσμο πρέπει να πάει. Παχαίνουν τα αναψυκτικά. Τη ρώτησε. Για το στιθόδεσμο πρέπει να πάει η Αφροδίτη να το αναλύσει το θέμα. Ως γυναίκα το λέει, ως γυναίκα. Αλλοτριώθηκες εσύ πλέον τελείως. Αφροδίτη μου, δεν χρειάζεται. Παχαίνουν τα αναψυκτικά. Άρα θέματα που έχουν να κάνουν με την καθημερινά, με την ευεξία και πρέπει να έχεις μια απάντηση ενός ειδικού. Διατροφή, υγεία, καθημερινά προβλήματα, ψυχολογία. Πώς μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι, να νιώσουμε καλύτερα, να λύσουμε το άγχος, τι συμβαίνει γύρω μας, αλλά απλά πράγματα. Δηλαδή δεν θα πάμε να κάνουμε χειρουργία ανοιχτής καρδιάς. Ακριβώς. Όλο αυτό το πράγμα να πούμε. Δεν θα έχει να κάνει δηλαδή με lifestyle, με συνεντεύξεις, όχι, lifestyle όχι, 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 θέματα, όχι, όχι, με τηλεοπτικό ρεπορτάζ. Όχι, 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 καμία σχέση. Καλεσμένους. Καθόλου, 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 καμία σχέση. Η εκπομπή μαγειρική, δεν ξέρω. Έχει έμπνευση από τον Dr. Ross το αμερικάνικο. Ωστόσο, ο τίτλος αλλάζει, έρχεται και προσαρμόζεται στην ελληνική πραγματικότητα και αφορά την καθημερινότητα, τη ζωή, την ευεξία, την υγεία, τη διατροφή, τη σωματική κατάσταση, τη γυμναστική. Η Σοφία είναι στα καλύτερά της, μου είπανε. Είναι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Και μία τελευταία λεπτομέρεια που έμαθα. Άλλαξε και η αρχισυντακτική ομάδα της εκπομπής. Αρχικά υπήρχαν άλλοι αρχισυντάκτες. Λίγο κάπου χρειάστηκε να έρθουν κάποιες άλλες κυρίες που ξέρουν λίγο καλύτερα αυτή τη θεματολογία. Και ανέλαβε η Πάτη Ξηράφη, αρχισυντάκτρια, και η Σοφία Ζαμπάρα μαζί της. Πολύ έμπειρα στελέχη της. Ήταν ήδη στο δυναμικό της, ναι. Barking Well. Η Ισαβέλα Σασλόγλου και ο Τζόνι Καλημέρης είναι πάνω από την παραγωγή και τη φροντίζουν. Πάντα σε συνεργασία με την κυρία Λεσιώτη και τον Αντένα που είναι μαζί σε όλο αυτό, έτσι. Ναι. Δεν ναι, έχει άλλο να σου πω. Ας το δούμε, 27 του μήνα. Καθημερινό. Τέσσερις με έξι. Εδώ, γιατί αγαπώ πάρα πολύ τη Σοφία και μου αρέσει ο τρόπος που προσεγγίζει τα θέματα ανθρώπινα. Και βάζοντας πάντα και την προσωπική της πινελιά. Θέλω να πω ότι αναμένω να τοποθετείτε και η ίδια σε προσωπικό επίπεδο. Θεή μου, αυτό μου είπαν από τις πρόβες. Ναι. Αυτό σου είπανε. Ότι η Σοφία είναι στα καλύτερά της, είναι πολύ χαρούμενη με αυτό, το υποστηρίζει. Και είναι μια άλλη παρουσιάστρια την οποία κάποιες γενιές μπορεί να μην την έχουν δει τώρα τελευταία, γιατί απέχει πολλά χρόνια, αυτό εννοώ. Αλλά πραγματικά μου είπαν άνθρωποι που είδαν την πρόβα, ρε, εσύ, η Σοφία.
είναι πολύ μέσα στο πράγμα, δεν το παρακολουθεί, είναι κομμάτι σε όλα, είναι παρούσα παντού. Εγώ πάντως όταν τις είχες πάρει τη συνέντευξη αυτή θεϊκή που πήγες στην Πάρο, συγγνώμη που ήθελες να κάνεις κάτι άλλο. Μου έφυγε. Ναι. Είχα ζηλέψει πάρα πολύ τον τρόπο ζωής της και το ότι μένει εκεί και το πώς την είδα μετά από πολλά χρόνια. Και τώρα πραγματικά δεν ξέρω πώς θα μπει πάλι σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό που είχαμε δει τότε συνάδει και με το περιεχόμενο, νομίζω, της συγκεκριμένης εκπομπής. Έχει μία συνέπεια, οι επιλογές που έκανε, αυτό που λες. Σας ότι... τάση ζωής. Ναι, ναι. Δεν έμενε ποτέ μόνιμα εκεί. Εμείς το θεωρούσαμε. Πήγαινε, ερχόταν, έβαλε άλλες προτεραιότητες, έκανε πίσω. Έκανε. Ναι, αλλά ήταν ελεύθερη. Το μέσα της πολύ η Σοφία, παιδιά. Και βρήκε μία ισορροπία σαν άνθρωπο. Άρα συνάντησε έναν πολύ ισορροπημένο άνθρωπο. Πάρα πολύ. Και τηλεοπτικά πολύ έμπειρο. Απέναντι σε μένα που ήμουν και είμαι μια τρελή, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αυτό λοιπόν συνάδει με τη θεματολογία της συγκεκριμένης εκπομπής. Γιατί είναι μικρά πράγματα που μπορούν να αλλάξουν την καθημερινότητά μας. Διαβάζουμε άρθρα στο ίντερνετ και στο διαδίκτυο που αφορούν όλοι μας την καθημερινότητά μας. Και αν υπάρχει ένα μυστικό, μια συμβουλή που μπορείς να ακολουθήσεις, είτε διατροφικά, είτε παίρνοντας κάτι φυτικό, δεν ξέρω γιατί. Φαντάζομαι ότι θα παράσουν στο τόσο ιατρικό κομμάτι που υπάρχει μια άλλη εκπομπή το Σαββατοκύριακο στον Αντένα. Ναι, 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 είναι πολλά χρόνια που ασχολείται όμως και με αυτά. Με άλλη προσέγγιση βεβαίως. Περισσότερο με είναι με την Φωτεινή Γεωργίου. Το... Που είναι όμως πιο ιατρικά. Είναι αμυγός ιατρικό αυτό. Εδώ έχουμε δηλαδή, αν σκεφτείς εκπομπές που ασχολούνται με αυτά, είναι η Φωτεινή Γεωργίου και ο Κεφαλογιάννης στον Α. Ο Μιχάλης Κεφαλογιάννης στο Μέγκα. Στο Μέγκα. Έχει πάει στο Μέγκα πλέον. Ήταν στον Α. Ναι. Ήταν στον Α, από πέρσι είναι στο Μέγκα. Δεν υπάρχουν άλλες τέτοιες εκπομπές. Όχι, πλέον, αλλά είναι πάρα όλες αυτές οι εκπομπές αφορούν τον που κόσμο. Ήταν ενότητες όμως το Σαββατοκύριακο παλιά στα αυθεντικά καλά πρωινάδικα που είχαμε όταν έκανε η Σοφία Λιμπέρτη Σαββατοκύριακο, ήταν και αυτά κομμάτι μέσα στη ροή της εκπομπής. Είχαν ξανασυνεργαστεί με τον Κωνσταντίνο Ξένο, εγώ θυμάμαι. Δηλαδή, η Σοφία ήταν η παρουσιάστρια που εισήγαγε τέτοιες ενότητες το Σαββατοκύριακο, έτσι, γιατί στο καθημερινό είναι διαφορετικά. Καλή επιτυχία να ναι, 5 με 7 στον Αντένα, καλώς εχόντων από 4 με 6, συγγνώμη, από 27 Μαρτίου, καλώς εχόντων των πραγμάτων, με το καλό. Ποιος είναι αντί...